Τα πάμε πουτάνες! Βαράει με που έρχεται προς τα από πίσω εγώ, να μην τον αφήσω να μπει. Αλλά... You finally killed yourself. Λέει. Άραζε πλά. Μη άρεσε άμα δεις κάπου εμείς. Φούλ εδώ, φούλ εδώ. Οχ. Και αφήνω και εδώ red dot. Το βλέπω με τον μπλε και σου πάρε και αυτά άμα θες κάτι. Πόσες από heals? Ένα first aid, 15 bandage, ένα boosters. Έχασα το recoil. Ακόμα εκεί είναι ρε μαλάκα αυτός. Τον νόκαρα! Πους! Μα δεν έχει όπλο αυτός. Έρχομαι. Ο δικός του έχει έρθει κάπου. Δεν μπορείς να το... Να, μέσα στο σπίτι είναι! Μέσα σε αυτό το πέρα το σπίτι είναι, Θανάση. Τρέχω, περίμενε με. Δεν μπορεί να Άμα πηδήξει είσαι νομίζω. Δεν νομίζω να μπορεί να βγει. Επάνω πρέπει να πηγαίνει λογικά αυτός. Έχω grenade, να τη ρίξω. Βγήκε έξω μπροστά. Easy. Α, έχω. Δεν έχω πλήσει! Είναι κι άλλοι ρε, 200 άτομα ήταν. 200 άτομα και πήγαμε τώρα μέχρι τα χέρια, τσάμπα κόπος. Get good. Μαλάκα, εγώ βγήκα από πίσω. Την έστειλα στον άλλο, τον σκότωσα. Courage Και done. κατέβασα και στους Jordan. τρεις. Ωχ, κι άλλοι είναι. Να τους. Νάτος. Bot είναι αυτό. Τσάτσος πρέπει να είναι. Πήγαινε να τους κάνει ρέζ. Ωχ. Αυτός όμως με πυροβόλησε ή όχι? Και εκεί και πέρα είναι, οπότε... Τον τράκαρα! Τώρα εκεί που ξέρει